χωρίς να μιλάτε, του ομέμου, του ομοδόξου και του ομοθρήσκου. Σήμερα είμαστε εδώ, χάρη τη Θεία, να γιορτάσουμε και πάλι, όπως εδώ και 27 χρόνια, τη μεταμόρφωση αυτή του Σωτήρος που φτιάξαμε προς τιμήν του Κύριου ημών Ιησού Χριστού, όχι τυχαία. Την ονομάσαμε έτσι για να θυμόμαστε το τάμα του έθνους, των ηρώων της Επαναστάσεως του 21 που έγισαν το αίμα τους για μας. Είναι το αίτημα αυτό, αυτών των προγόνων μας, των ηρώων που όλοι μας από μικράς ηλικίας στο σχολείο μάθαμε ότι χύσανε το αίμα τους για μας, και οι οποίοι στην 7η Σύνοδο μετά την Επανάσταση, οι επιβιώσαντες από αυτούς, τότε στο Άργος που ήταν προσωρινή κυβέρνηση του έθνους των Ελλήνων, είχαν απαιτήσει να κάνουν το τάμα του έθνους, να ευχαριστήσουν τον Κύριό μας, τον Κύριο Ιησού Χριστό, ο οποίος μεταμόρφωσε την σκλαβιά σε ελευθερία, και κατ' επέκταση αυτή η ελευθερία που εμείς σήμερα απολαμβάνουμε, χωρίς να μας την επιτρέπουν κάποιοι ασυνείδητοι εντός και εκτός της Βουλής των Ελλήνων, διότι η ελευθερία σημαίνει όχι απαγορεύσεις, όχι διωγμή. Σήμερα παρατηρείται το φαινόμενο των διωγμών παντιοτρόπως, και του έθνους και της θρησκείας. Ότι το ιερό διώκεται. Φτιάξαμε λοιπόν το ναό αυτό να μας θυμίζει και σε εμάς το τάμα του έθνους αυτών των εθνοσωτήρων τότε που επιβίωσαν στην τετάρτη εθνοσυνέλευση, και ήταν το 8ο αίτημα μεταξύ των άλλων για να βάλουμε μια τάξη σε αυτό το νέο κράτος που προέκυψε, για να μπορέσουμε, ας πούμε, να σταθούμε στα πόδια μας επιτέλους. Έτσι λοιπόν εμείς θυμηθήκαμε εκείνο το σύνθημα το οποίο ισχύει και θα ισχύει για όλους τους ενσυνείδητους Έλληνες: ναι στο τάμα του έθνους, όχι στο τέμενος και σε κάθε τέμενος. Ζήσαμε μία προϋπόθεση πολλών εάν γινόταν το τέμενος, εάν δεν πηγαίναμε στα δικαστήρια, εάν δεν βρισκόντουσαν αυτοί που μας στείλανε στα δικαστήρια, που σήμερα ζητάνε την ψήφο σας, θυμηθείτε το, εάν χάναμε στα δικαστήρια, διότι η απόφαση ήταν τελεσίδικη στις 27 Πέμπτου του 2005, το εκκλησιάτικη και λειτουργούσε πάρα πολύ πριν, πολλά χρόνια πριν, 7-8 χρόνια, με την ευλογία του τότε ιερομονάχου Αθανασίου από τη Μονή Εσφυγμένου, ο οποίος μας έκανε τα θυρανίξια και έδωσε την ευχή αυτός ο τόπος εδώ να είναι πλέον ευλογημένος και να μην θυχθεί από κανένα μουσουλμανικό στοιχείο. Σκεφτείτε ότι ό,τι βλέπει το μάτι σας, το λέμε κάθε φορά για να το εντοπίζουμε και να το περνάμε στη συνείδησή μας, ό,τι βλέπει το μάτι σας, μέχρι την κορυφή του βουνού, της Χούσμουζας όπως λέγεται, μέχρι κάτω που είναι η Αττική Οδός, μπροστά μας είναι το κτίριο του Α,
της τηλεοράσεως, μέχρι εκεί όλο αυτό θα ήταν μουσουλμανικό στοιχείο, έδαφος, κράτος εν κράτη, πέστε το πως θέλετε. Δυστυχώς για αυτούς δεν πέρασαν τα πετροδολάρια της τότε χρηματοδότηδος Σαουδικής Αραβίας και των 26 Αραβικών Εμιράτων που είχαν προσυπογράψει το αίτημα στην τότε κυβέρνηση και στην επόμενη και στην μεθεπόμενη μέχρι και τη σημερινή, που είχαν όλοι συμφωνήσει να παραδοθεί, και έγινε το θαύμα και ήταν το πρώτο θαύμα, γιατί επακολουθήσανε κι άλλα. Έγινε το θαύμα λοιπόν μέσα στο δικαστήριο, όπου παρίσταντο άνθρωποι του Υπουργείου Εσωτερικών, Υπουργείου Εξωτερικών, το καθήλυν αρμόδιο Υπουργείο Γεωργίας, το Υπεχοδά Μαρκοπούλου, το Δασαρχείο Πεντέλης και το Δασονομείο Κοροπίου, όλοι αυτοί με το δικηγόρο του. Και ο σύλλογός μας ήταν χωρίς δικηγόρο. Και βέβαια το πρώτο ερώτημα του Προέδρου ήταν: δεν έχετε υποστήριξη νομικής φύσεως, δεν έχετε συνήγορο, τι έχετε δικηγόρο? Όχι. Και πού ήρθατε ξυπόλυτοι στα γάτια? Εδώ δεν είναι καφενείο, εδώ είναι δικαστήριο. Εδώ έχετε καταδικαστεί με 5 εγκλήματα και πάτε φυλακή κατευθείαν. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να μπορείτε και να έχετε την απέτηση να έρθετε κιόλας εδώ πέρα? Μήπως θέλετε και να αθωωθείτε? Και τότε η απάντηση προς τον Πρόεδρο ήταν ότι το εάν θα αθωωθούμε ή όχι είναι ζήτημα του Κυρίου. Ποιανού Κυρίου? Λέει, εμείς κάνουμε το δικαστήριο. Ναι, αλλά υπάρχει στην πλάτη σας, όχι για πλάκα, ένας Χριστός εκεί πέρα. Λέει, ακούστε να δείτε, αυτά είναι αστεία που συζητάμε τώρα. Θα σας δώσω μία παράτα, μία αναβολή. Επακριβώς όπως το είπε, 4, 5 μήνες, 6 μήνες, 1 χρόνο, όσο θέλετε. Θα το γράψουμε τώρα και θα έρθείτε με πολλούς δικηγόρους, όχι με έναν, διότι δεν την γλιτώνετε. Πάτε οπωσδήποτε φυλακή. Και είναι κρίμα. Να σας πω την αλήθεια, εκείνη την ώρα είχα μία αγαλίαση μέσα στην ψυχή μου, διότι λέω, εάν είναι να τιμηθώ δια της φυλακής, να είναι ευλογημένο. Τι πιο ευχάριστο, τι πιο ευχάριστο. Αλλά όταν πήγανε να συσκεφθούν κατά τη διάρκεια της διακοπής και βγήκαν έξω και εγώ περίμενα εκεί, προσευχόμενος βέβαια, και είπε ο Πρόεδρος, θα ακούσουμε και τον κύριο Εισαγγελέα, για τη μηγορία του οποίου θα μας οδηγήσει στο πόρισμα. Και άρχισε ο Εισαγγελέας να λέει για το πρώτο έγκλημα 13 χρόνια φυλάκιση, για το δεύτερο έγκλημα 8 χρόνια φυλάκιση, για το τρίτο έγκλημα, σκεφτείτε εγκλήματα, έτσι, εγκλήματα σήμερα που μας συνηθίζουν με τα εγκλήματα, νομιμοποιώντας την παρανομία, τα οποία δεν θέλουν να τα βλέπουμε, αλλά ούτε και να τα καταλαβαίνουμε. Δεν είναι εγκλήματα, είναι αποφάσεις. Και τις αποφάσεις αυτές τις παίρνουν κάποιοι, όχι υπέρ των ελληνικών συμφερόντων για τα οποία κόπτονται, αλλά εις βάρος της πίστεώς μας, της ακεραιότητός μας, της ειρήνης μας, της ευωδόσεως κάθε εμβίου απολαβής για την οποία μοχθούμε, και κάθε λίγο και λιγάκι μας κάνουν όλο και πιο φτωχούς, επίτηδες για να πέσουν οι αντιστάσεις και να μπορούν να μας κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά το σταματάω εδώ. Η αθώος ήταν πανψηφή, αθώοι, και θα σας πω κάτι το οποίο το είπε ο Πρόεδρος και το οποίο μας κατέπληξε. Λέει, για πρώτη φορά στη ζωή μου, 35 χρόνια λέει κάνω αυτή τη δουλειά, αισθάνθηκα για πρώτη φορά, αντί
εξεταζόμενος, γιατί το θέμα τότε ήταν πρωτοφανές. Δεν είχε ασχοληθεί ούτε η δικαιοσύνη, ούτε επίσημοι οργανισμοί της χώρας με το μουσουλμανικό τέμενος και με τέτοιου είδους απαιτήσεις. Σήμερα βέβαια έρχονται οι μουσουλμάνοι, τους έχουμε δίπλα μας, θα συμπεθαριάσουμε μαζί τους, θα έχουμε ας πούμε την απέτηση να είναι μέσα στην οικογένειά μας και τι μας κάνανε και τόσα παιδάκια πνίγονται και τόσες μάνες πνίγονται και μία έγκυος γυναίκα κλπ. Όταν υπηρέτησα, μην το πάρετε εγωιστικό, αυτό είναι απλή αναφορά από το τι έζησα. Ήμουνα ήδη γιατρός στην 5η μοίρα καταδρομών και κάναμε σκηνάκια στον Εύρο. Εκεί λοιπόν βλέπαμε 1979 να περνάνε κάθε βράδυ 50, 60, 70, 100 λαθρομετανάστες. Όχι σαν τους σημερινούς που τους βλέπετε, που για μας που έχουμε υπηρετήσει το στρατό συμπεριφέρονται ως καθεαυτού μυστικό στρατός, ένοπλοι, ηλικίας 25 μέχρι 35 χρονών. Δεν βλέπετε γυναίκα, δεν βλέπετε παιδάκι. Αυτοί μπαίνουν με τις βάρκες για να πνίγονται, για να τους λυπόμαστε, γιατί αν δεν πνιγόταν και κανένας δεν τους λυπόμασταν. Θα λέγαμε να ήρθανε ή δεν ήρθανε, τους διώξαμε και τελείωσε εκεί η ιστορία. Μπαίνανε κάθε βράδυ. Και όταν κάναμε διάβημα προς το Πεντάγωνο, από το τελευταίο φυλάκιο του Εύρου, του Πυθίου, ο Ακρίτας, το φυλάκιο Ακρίτας, είναι πάνω στη συνδρομική γραμμή που είχε φτιάξει ο Χίτλερ και ένωνε την Ευρώπη με την Ανατολή, γιατί προέβλεπε για το μέλλον του και τα συμφέροντά του προς Ανατολάς. Υπάρχει ακόμα η γέφυρα εκεί, η οποία είναι μισή βαμμένη μπλε και η άλλη μισή είναι κόκκινη. Και οι δικοί μας πάνε και την κάνουν όλοι μπλε και την άλλη μέρα πέφτει ξύλο εκεί πέρα από την άλλη μεριά και επειδή τους λυπηθήκαμε δεν τα ξαναπάψαμε. Τα αφήσαμε έτσι. Αυτή ήταν η εμπειρία η προσωπική μου. Προσέχτε, 79 να μπαίνουν κάθε βράδυ 50, 70, 100 άτομα. Και η απάντηση του Πενταγώνου ξέρετε ποια ήτανε? Κοιτάξτε, είναι εξηλυμένοι, μην τους πειράξετε, αν είναι δυνατόν να τους κάνετε και ένα τσάι. Κάντε τους ένα τσάι να τονωθούν και αφήστε τους να περάσουν και εμείς τα ενδότερα τους περιμένουμε, γιατί εμείς ξέρουμε τι θα τους κάνουμε. Κάντε ένα υπολογισμό να δείτε πώς είναι σήμερα στην Ελλάδα, που μας λένε ο κύριος Μηταράκης, φύγανε λέει 150 από τη Σάμο και τους φέραμε στην Αθήνα. Φύγανε από τη Χίο 75 και τους πήγαμε δεν ξέρω εγώ πού. Κάντε ένα υπολογισμό να δείτε πόσα εκατομμύρια είναι. Εάν μου επιτρέπετε με την ταπεινή μας εκτίμηση, και όχι μόνο τη δική μου, λέω μας, γιατί είμαστε πολλοί που έχουμε ασχοληθεί, εκτός από το σύλλογό μας, 53 σύλλογοι ελληνοορθόδοξοι από όλη την Ελλάδα, που κάναμε όλους αυτούς τους αγώνες, τους αντιαιρετικούς, που κάναμε τους αγώνες για το εμβόλιο, που κάναμε για το οποίο σκοτώνει, να το θυμάστε, που κάναμε όλες αυτές τις προσπάθειες για να είμαστε ας πούμε εντάξει με τη συνείδησή μας, με την πίστη μας, και όλα αυτά που οι σύνοδοι μας έχουν ξεχάσει και δεν αναφέρονται πλέον. Και όταν τους προγγίξαμε και τους είπαμε πάρτε μια θέση επιτέλους, πάρτε μια θέση, έρχεται η αχρήματη κοινωνία, έρχεται η νέα κάρτα του πολίτη. 1986 καλοκαίρι, λαοθάλασσα βούλιαξε το Σύνταγμα για πρώτη φορά. Παλεύαμε για το ΕΚΑΜ 666. Μετά την κάνανε καινούρια ταυτότητα, μετά την κάνανε κάρτα του πολίτη, μετά την κάνανε 1002. Τώρα λένε ας πούμε η ηλεκτρονική ταυτότητα που είναι συμφέρον, που θα ξέρετε που βρίσκεστε, θα είσαστε ασφαλείς κλπ. Όλα αυτά είναι υποδούλωση της συνειδήσεώς μας, της ελευθερίας μας, της προσωπικότητός μας, της εθνικής μας υποστάσεως και θρησκευτικής.
και όποιος την παραλαμβάνει, λέει ο γέροντας ο Μεθόδιος από το Άγιον Όρος, παραλαμβάνει το διάβολο στα χέρια του. Διότι με αυτή την κάρτα είμαστε ευάλωτοι σε κάθε τους έλεγχο και δεν θέλουν τίποτα άλλο παρά να μας ελέγχουν καθημερινώς. Δεν θα γλιτώσει κανείς και θα δείτε τι έχει να γίνει. Ξεχάστε τις περιουσίες και τα σπίτια σας, θα τα χάσουμε όλα με αυτό το σύστημα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, είναι πολλά τα ζητήματα που ζητήσαμε από όλες τις συνόδους, τους είδαμε όλους. Λέει αυτά, λέει, δεν είναι δικιά μας δουλειά. Το εμβόλιο είναι θέμα ιατρικό. Ούτε πού είναι οι γιατροί. Ποιοι γιατροί? Οι καθεστωτικοί. Οι 5 αγράμματοι, οι οποίοι είναι στην ηλικία μου και κάτω, γιατί τους έζησα προσωπικά. Ο ίδιος ο Τσόδρας βγήκε και είπε, κάντε υπομονή, το χειμώνα θα έρθει άνοιξη, λέει, και μόλις ανεβεί η θερμοκρασία 24 βαθμούς, δεν υπάρχει καμία ίωση, καμία γρυππώδης ίωση συμπεριλαμβανομένου και του COVID. Γιατί δεν αντέχει, είναι ψυχρόφιλος αυτός ο ιός ο συγκεκριμένος και όλες οι άλλες ιώσεις είναι ψυχρόφιλες. Γι' αυτό και απαντούνται το χειμώνα. Το καλοκαίρι δεν υπάρχουν ιώσεις. Θυμηθείτε, 24 βαθμούς. Και τώρα με 40 και μας λένε έχουμε νέα έφοδο του COVID και ξανά μάσκες. Αυτό σημαίνει νέα υποδούλωση, νέα υπακοή, νέα υποταγή σε ό,τι μας επιφυλάσσουν. Το τι μας επιφυλάσσουν δεν είναι εύκολο να το κατανοήσει κανείς, γιατί σφάζουν με το μπαμπάκι. Θα τα δούμε όμως με τα αποτελέσματα, τα οποία έρχονται, τα οποία έχετε ήδη γνωρίσει. Και σε λίγο δεν θα είμαστε ούτε Έλληνες, ούτε Ορθόδοξοι, ούτε άνθρωποι. Θα εκπέσουν όλα αυτά τα στοιχεία. Διότι όποιος θα λέει ότι είναι ένα από αυτά, θα είναι φασίστας. Βαράτε τον, πάρτε του το κεφάλι, θα είναι φασίστας, ναζιστής. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Και να πάψουν οι σύνοδοι που κοροϊδεύουν όλους εμάς και να λένε δεν είναι δουλειά δικιά μας το ένα, δεν είναι δικιά μας το άλλο, δεν είναι. Ελάτε να κάνουμε μια κάθοδο, να τους πάρουμε φαλάκι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα τώρα, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν το ένα, υπάρχουν το άλλο. Είμαστε σε μια ευνομούσα κατάσταση η Ελλάδα που θα μπορούσε να πει πολλά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, το κλείνω εδώ το θέμα, γιατί είναι πάρα πολύ πικρό και δυστυχώς δεν θα τα μάθετε ποτέ, διότι ούτε δημοσιοποιούνται ούτε ακούγονται, παρά μόνο κατηδία που ρωτάει κάποιος, ξέρετε τι να κάνουμε εδώ, τι να κάνουμε εκεί. Ό,τι καταλαβαίνετε, κάντε προσευχή και θα σας φωτίσει ο Θεός. Λοιπόν, στο Άγιον Όρος, στο Όρος Θαβόρ και Ερμών εν το όνομα της σου αγαλιάσονται. Εκεί που έγινε αυτό το θαύμα με την Εφέλη, κάθε χρόνο θυμηθείτε, από χθες το βράδυ, μας πήραν τηλέφωνο, από χθες το βράδυ, μέχρι απόψε το βράδυ της αποδόσεως της εορτής, της πρώτης αποδόσεως, γιατί η απόδοση είναι μετά μια εβδομάδα. Η Νεφέλη είναι πάνω στο Όρος Θαβόρ. Σήμερα, όχι πριν από 13 μέρες. Και σε αυτό το διάστημα των 13 ημερών ψεύδονται ασυστόλως για οτιδήποτε νομίζουν ότι ακολουθούν την παράδοση των πατέρων της Εκκλησίας, οι οποίοι έχησαν το αίμα τους. Έχουμε ζωντανά τα αίματά τους σήμερα, τις προφητείες τους, τον Πατροκοσμά τον Ετωλό, τα είπε όλα. Ο Άγιος Αγαθάγγελος, ο Άγιος Νίλος ο Μυροβλήτης, τα είπαν όλα για τα σημερινά. Έλεγε κάποιος, ακούστε να δείτε, μην ακούτε ειδήσεις, το μεγαλύτερο ποσοστό θα είναι ψέματα. Λέω να ενημερωθούμε. Αγαθή την καρδία το ερώτημα. Και τι μου απάντησε? Τα έχουν πει όλοι οι προφήτες. Τα έχουν πει όλοι οι προφήτες. Τι παραπάνω να σου πούνε? Αυτά που γίνονται τώρα τα έχουν πει οι προφήτες, τα ξέραμε. Μας είχαν προειδοποιήσει. Γιατί μας τα είπανε?
για να περνάει η ώρα. Λοιπόν, με αυτήν την ωραία πανήγυρη θα έλεγα σήμερα, που λείψανε πάρα πολύ από ό,τι μου είπαν, γιατί υπήρχαν διάφορες ανάγκες, δεν έχει σημασία. Όσοι ήρθατε πήρατε ευλογία και είναι η συνέχεια της ευλογίας, και όποτε αυτή χρειαστεί να είμαστε κοντά σε αυτούς οι οποίοι έδωσαν πρώτη την ευλογία. Ο γέροντας Αθανάσιος και ηγούμενος της Ιεράς Μονής Αγίας Σκέπης στην Κερατέα, ο οποίος μας έδωσε την ευλογία για αυτήν την ημέρα. Ο γέροντας ο Μεθόδιος μας έδωσε και αυτός ευλογία για αυτήν την ημέρα. Ας τους ακολουθήσουμε, διότι έτσι επιμικίνεται και σε άλλους ως το άλλας της γης που λέει το Ευαγγέλιο, και η ζήμη που όλο το θύραμα ζημεί μεταξύ μας, να μπορέσουμε ας πούμε να μεταδώσουμε και στους άλλους αδερφούς το τι ζούμε. Δεν πέρασε λοιπόν το μουσουλμανικό τέμενος. Προσέχετε, μην τον μπερδεύετε με το τζαμί. Το τζαμί είναι ένας ναός. Το τέμενος είναι ένα πολυδύναμο συγκρότημα πολλών κτηριακών εγκαταστάσεων, από βιβλιοθήκες, από σχολές, από πανεπιστήμια, για να πέσω και στα πιο χαμηλά, γήπεδα, αθλοπαιδιές, νεκροταφεία, δηλαδή επιζητούντες ένα κράτος εν κράτη, το οποίο οι ελληνικές κυβερνήσεις το έχουν αποδεχτεί και το θεωρούμε θαύμα ότι κερδίσαμε το δικαστήριο, διότι δεν είναι δυνατόν με τόσους δικηγόρους από κάτω, με ένα πάνελ του Προεδρείου που υποτίθεται ότι κάνει τη δουλειά του σωστά. Λέμε πολλές φορές δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Πάνω από τη δικαιοσύνη την υποτιθεμένη των ανθρώπων υπάρχει δικαιοσύνη του Θεού. Και αυτή μας ευόδωσε και αυτή μας έδωσε τη νίκη και τελείωσε το μουσουλμανικό τέμενος. Ήταν τελεσίδικη. Εδώ όλη αυτή η περιοχή που πήγε το κράτος τότε να κοροϊδέψει όλους εμάς και εσάς που τώρα ζητήσαν την ψήφο, μόλις τώρα ζητήσαν την ψήφο μας, είχαν αποδεχτεί πολλά πράγματα. Είχαν αποδεχτεί πρωτίστως εξαγορά συνειδήσεων. Είναι θέμα χρημάτων. Το έγραψε η Athens News 27 Τρίτου το 2003. Ήταν η πρώτη εφημερίδα που έγραψε ότι τα λεφτά είναι πολλά και δόθησαν σε κυβερνητικούς, παρακυβερνητικούς, διοικητικούς, νομαρχιακούς, δήμους και κοινότητες, παντού πήρανε χρήματα. Γιατί λέει θα γινόντουσαν τα διάφορα έργα τα οποία είχαν υποσχεθεί κλπ. Και τα είχαν προλάβει τα λεφτά, τα είχαν πάρει πριν. Και τους ήρθε τούμπα. Δεν το περιμένανε κανείς. Και τώρα δεν ξέρουμε πού θα φτάσει το γεγονός. Δεν ξέρουμε. Πάντως νίκη είναι δική μας. Απάνω στην κορυφή υπάρχει ένας σταυρός. Ένας σταυρός 7,5 μέτρα κιλοδοκός. Να μην μιλάτε σας παρακαλώ. Κάνω μεγάλο κόπο. Μην μιλάτε, ήρθατε για άλλη δουλειά εδώ. Λοιπόν, ο σταυρός αυτός δεν ετέθη τόσο εύκολα. Όμως εκ των υστέρων, για να γελάσουμε λιγάκι, πήγαμε σε αρχιτέκτονες, πολιτικούς, μηχανικούς και όλους τους καθήλυν επιστήμονες ευρισκομένους και τους λέγαμε πώς μπορούμε να βάλουμε ένα σταυρό σε ένα βραχώδες μέρος τόσο άγριο που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι βραχώδης όλη η κορυφή με τόσο άτεχνο βράχο που δεν μπορείτε να φανταστείτε, με χάσματα κλπ που δεν μπορεί και κανείς να περπατήσει. Πώς θα μπει ο σταυρός? Λέει κατά τον ΑΒ τρόπο κλπ
θυμηθήκανε μηχανήματα, θυμηθήκανε ένας πιο ευφυής. Είπε, με ελικόπτερο, λέει, το πήρατε και το βάλατε το σταυρό κλπ. Και εμείς γελάγαμε. Και εμείς γελάγαμε. Γιατί η ομάδα που ξεκινήσαμε, που είμαστε καμιά 30 άτομα, λίγο πρωτού μπει ο σταυρός, φύγαν οι 15 οι μισοί και είπανε, εμείς δεν ακολουθούμε άλλη τρέλα, φεύγουμε, σας την αφήνουμε για σας. Μετά από λίγο παρασυρθήκαν και κάποιοι άλλοι και είπανε ότι εάν αυτός ο σταυρός, ο οποίος 7,5 μέτρα κιλοβοκός 14 για όσοι γνωρίζετε, αν το κυβίσετε είναι γύρω στα 300 κιλά. Πώς θα σηκωθεί 7,5 μέτρα, είναι ακριβώς το ύψος όλων των κολονών των φωτιστικών της Αττικής Οδού. Ακριβώς. Και λίγο πιο φαρδής. Είναι ακριβώς στην κορυφή. Θα το δείτε πηγαίνοντας προς την Αττική Οδό, στο αριστερό σας χέρι, στο υψηλότερο σημείο ανάμεσα σε δύο πεύκα. Το σταυρό αυτό. Πώς θα το σηκώσετε, πώς θα το σταθεροποιήσετε, πώς θα το αλφαδιάσετε κλπ. Και είπαμε ότι δεν θα το βάλουμε εμείς, θα το βάλει ο Κύριος μας. Βέβαια ασφαλώς γελάσανε οι περισσότεροι και φύγανε και άλλοι και μείναμε ελάχιστοι. Όταν τους είπαμε ο σταυρός μπήκε, γιατί πριν είχαμε, προσέχτε να δείτε, ο σταυρός έπρεπε να θηλυκώσει σε μια βάση που είχαν υπολογίσει οι κατασκευαστές ότι για να αντισταθεί στους αέριδες και τα ρεύματα που υπάρχουν απάνω ψηλά θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 1,20 επί 1,20 επί 1,20 κυβισμένο δηλαδή μέσα στην γη. Πού θα σκάψουμε να το βρούμε? Άλλο θαύμα, δεν είναι επί τούτου. Άλλο θαύμα, ανατριχιαστικότατο. Αφού λοιπόν δουλεύαμε τα βράδια γεμάτο οχές απάνω το βουνό, γεμάτο οχές, τα καλοκαίρια βέβαια, το καλοκαίρι όχι τα καλοκαίρια, το συγκεκριμένο καλοκαίρι, αφού δουλεύαμε λοιπόν κάθε βράδυ με το σκοτάδι και με το φως του φεγγαριού αν υπήρχε, προκειμένου ας πούμε να ρίξουμε τα μπετά, τα οποία τα κουβαλάγαμε, αν δείτε φωτογραφίες και το βίντεο που έχουμε, ένας άλλος Γολγοθάς. Ο καθένας με το τσουβαλάκι του στην πλάτη, είτε το χώμα, την άμμο εννοώ, είτε το χαλίκι, είτε το τσιμέντο, είτε τα μπετόνια με το νερό, έτσι, να τα ανεβάζαμε απάνω για να κάνουμε τα χαρμάνια. Και ρίχναμε κάθε βράδυ ένα χαρμάνι, αφού είχε τεθεί η βάση και είχε αλφαδιαστεί. Κάθε βράδυ, αλλά πού θα κάνατε το χαρμάνι? Σας λέω μόνο να φανταστείτε ένα άγριο μέρος, όπως σας είπα, άγριο μέρος με αλλοπρόσαλα, βράχια κλπ. Πού θα κάνατε τα χαρμάνια? Πώς? Την πρώτη φορά σπάσαμε τους βράχους και ρίξαμε χώματα μέσα και διάφορα άλλα και ρίξαμε ένα πρόχειρο το οποίο πάγωσε, έτσι, και πάνω σε αυτό κάναμε τα χαρμάνια και ρίχναμε κάθε μέρα από ένα χαρμάνι. Πήρε 5 χαρμάνια για να γεμίσει. Πώς βρέθηκε αυτός ο λάκκος? Άλλο θαύμα. Πώς βρέθηκε? Αφού είναι βραχώδης. Πού? Πηγαίναμε και ψάχναμε όπου υπάρχει πουρνάρι να το κάψουμε και να το χώσουμε εκεί που ήταν το πουρνάρι. Τα πουρνάρια ήταν όλα παραφιάδες παραφιάδων παραφιάδες. Άρα δεν μπορούσε να τεθεί. Να κάνουμε τι? Να κάνουμε φασαρίες με αυτά τα γεωστρύπανα, τα κουβερσέρ κλπ. Είναι αδύνατον, γιατί δεν θέλαμε να ακουστούμε. Γι' αυτό και δουλεύαμε νύχτες, να μην προδοθούμε. Αυτό που έγινε λοιπόν ήταν το κάτι άλλο. Τελειώσαμε με αυτό και από εκεί και μετά μην μιλάτε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν έχω ούτε τη δύναμη, με το υπόλοιπο της δυνάμεως μιλάω, αλλά και με καινούργια καρδιά για να σας ξανααγαπήσω όλους. Λοιπόν, τώρα απολαμβάνουμε αυτόν τον τόπο. Έλεγε το κράτος τότε το μέγα ψέμα ότι είναι δάσος, επομένως είναι γη πράσινη και δεν μπορεί παρά μόνο να δοθεί για ευαγή ιδρύματα. Βρήκε και το δικαιολογητικό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στήριξαν αμέσως το ψέμα τους
ότι μπορεί να δοθεί. Και εμείς αποδείξαμε στο δικαστήριο ότι είναι όλη η περιοχή ιδιωτική και πήγαμε και ψάξαμε πάνω από 100 συμβόλαια ανθρώπων, οι οποίοι καλός ή κακός, αυτές οι ελιές που βλέπετε δεν είναι τυχαίες εδώ. Είναι 200 χρόνια αυτές οι ελιές εδώ για να γίνουν έτσι ακριβώς. Και όλες οι άλλες κλπ. Πώς λες ότι είναι βασικό? Και μάλιστα 15 στρέμματα ζητούσανε, από τα οποία, προσέχτε, το ελληνικό δημόσιο, το ψεύτικο, έλεγε παραχωρούμε, αυτά τα έχουμε στα χέρια μας, έτσι, πέρασαν στα δικαστήρια, παραχωρούμε 33,5 στρέμματα ελληνικού δημοσίου σε αλόδοξο καθεστώς για την δική τους θρησκευτική διεκδίκηση και 1,5 τόσο στρέμμα, το οποίο είναι μη δασικό, προσέχτε, είναι μη δασικό, μη πράσινο και ελεύθερο να δοθεί. Δηλαδή αυτά τα καλλιεργήσιμα είναι άγωνα και δασικά, ενώ στο κέντρο της κορυφής της Χούσμουζας, όπως λέγεται ο λόφος, είναι αυτό το καλό το οποίο τους δίνουνε και βασίζουν βάσει νόμου που υπάρχει περί αυτού ότι τα 33,5 φιλικώνουν με το 1,5 που είναι το κανονικό και έτσι μπορούν να το πάρουν. Τα αντιστρέψαμε όλα, μιλήσαμε για προδοσίες μέχρι που μας σταμάτησε ο πρόεδρος και είπε δεν σας επιτρέπω να λέτε προδότες Έλληνες αδερφούς μας και την ελληνική πολιτεία. Λέω αυτή τη στιγμή να πούμε την αλήθεια και θα την ακούσετε, κύριε Πρόεδρε, αλλιώς να πούμε και εμείς άλλα τόσα ψέματα, μπορούμε να πούμε όσα ψέματα θέλετε. Γι' αυτό είπε ότι από εξετάζων σαν και μετά από πολλά χρόνια εξεταζόμενος. Αυτή είναι η αλήθεια για το καθεστώς της περιοχής. Σήμερα απολαμβάνουμε αυτό το ναό. Ευχόμαστε κάποτε να γίνει ενορία και ο Θεός να βοηθήσει να γίνει και κάτι άλλο επαγαθό προς δόξαν Κυρίου. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω σε αυτό, αλλά και να σας θυμίσω κάτι. Όλοι σας συγκινηθήκατε προχτές που λέει ο λόγος, που χάσαμε 2 παιδιά οι οποίοι με τα πυροσβεστικά είχαν ένα ατύχημα, έτσι, και τους χάσαμε. Έχουμε χάσει πάρα πολλούς σήμερα σαν και αυτούς, πάρα πολλούς. Ένας όμως που είναι πολύ μεγαλύτερας ηλικίας από αυτούς, ο οποίος έφτασε να είναι αντισμήναρχος αυτή τη στιγμή και είναι ανάμεσά μας και τιμά την ημέρα μας, είναι ο κύριος Ελευθέριος Νικολαίδης. Είναι το ημέτερον στέλεχος της πατριοσύνης μας και της αδελφότητος εν κυρίω και κατά έθνος, τον οποίο παρακαλώ να έρθει για μία 5 λεπτό επί σκιάς σας ομιλίας της δικής μου για να τον ακούσουμε για ό,τι έχει προετοιμάσει για τη σημερινή ημέρα. Τον ευχαριστούμε, αλλά θεώρησα στον εαυτό μου μεγάλη υποχρέωση, διότι κάθε φορά είναι πρωτοστάτης, ένας από τους προτεργάτες, ένας δυνατός Έλληνας, ο οποίος όπου ακούσει μνημόσυνο για τα ήμια, 27 ολόκληρα χρόνια δεν τους ξεχάσαμε, η πατρίδα τους ξέχασε και πήγε και μοίρασε τα απολυτήρια του στρατού κάτω από το χαλάκι της πόρτας και φύγανε σαν κλέφτες. Αντί να κάνουν μνημόσυνα, αντί να στάξουν και τα τελευταία δάκρυα, αν ποτέ τα είχαν από γεννήσεώς των, μέσα στους δακρυικούς πόρους των οφθαλμών τους, και δεν τρέπονται λιγάκι. Έτσι τιμούνε τους ήρωες σήμερα η σημερινή μας διακυβέρνηση, όχι μόνο η κυβέρνηση,
αλλά και διακυβέρνηση της χώρας όλες τις τελευταίες μέρες. Δεν θα μακροχωρήσω, θα παρακαλέσω τον κύριο Νικολαίδη να έρθει να μας πει λίγα πράγματα. Να καθίσω στη θέση μου, με επιτρέπεις? Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, η σημερινή μέρα εξελίχθηκε όπως και κάθε χρονιά, όμορφα, με τον ειδικό αδελφό γιατρό μας να μας περιγράφει με κάθε λεπτομέρεια αυτά τα γεγονότα τα οποία δραματίστηκαν και τον οποίο το αποτέλεσμα απολαμβάνουμε σήμερα. Η διαδικασία, η οποία περιγράφηκε πάρα πολύ γλαφυρά από τον γιατρό μας, είναι αυτή η οποία μας φέρνει κάθε χρόνο εδώ. Δεν θα πω σίγουρα τίποτε εγώ περισσότερο, γιατί ας μείνουμε στο σχετικό κομμάτι, ας αφήσουμε τα πολιτικά, αυτά που το αμαρτωλό κράτος καθημερινά δυστυχώς μας φορτώνει. Και αν εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί με όπλο την πίστη και το Σταυρό δεν αποφασίσουμε να πάρουμε την τύχη μας στα χέρια μας, δυστυχώς θα ζήσουμε πολλά χειρότερα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ας μας ελύσει ο Κύριος. Ευχαριστώ.